με το μέρος του και το κουράγιο να αγωνιστεί για να φτάσει στους πυροσβέστες. Ο εργάτης μόλις ξεσπάει πυρκαγιά στο υποκατασκευή κτηριακό συγκρότημα στο Χιούστον παγιδεύεται στο μπαλκόνι του 4ου ορόφου. Η γυναίκα που καταγράφει με την κάμερά της παρακαλά να τον προσεγγίσουν εγκαίρως οι πυροσβέστες. Oh my God. Where? Do they see him? Where is he? Oh my Jesus. Oh my God. Is that a construction guy? Yeah. He was inside there. Do they freaking see him? Oh, Ο εργάτης βλέπει τις φλόγες να τον πλησιάζουν απειλητικά και παίρνει την απόφαση να πηδήξει στο μπαλκόνι του 3ου ορόφου. Δίπλα του πέφτει φλεγόμενο μαδέρι. Oh, Jesus. Η σκάλα του πυροσβεστικού οχήματος προσεγγίζει το μπαλκόνι, αλλά δεν φτάνει τον εργάτη. Παίρνουν κλάσματα δευτερολέπτου που μοιάζουν με αιώνα, μέχρι ο εργάτης να βρει τη δύναμη να πιάσει τη σκάλα και να γατζωθεί επάνω της. Καθώς απομακρύνεται, ο φλεγόμενος τοίχος πέφτει δίπλα του. Το κτηριακό συγκρότημα με τα 368 διαμερίσματα καταστράφηκε ολοσχερός μέσα σε 20 λεπτά. Οι ισχυροί άνεμοι βοήθησαν τη φωτιά να το κατασπαράξει. Τα ξύλα λαμπάδιασαν αμέσως. 200 πυροσβέστες έδωσαν μάχη για να μην εξαπλωθεί η φωτιά σε γειτονικά κτίρια. Όλοι οι εργάτες κατάφεραν να βγουν ζωντανοί από το φλεγόμενο κτηριακό συγκρότημα.